Θέλω να σας πω μια ιστορία για την Ελλάδα στη χώρα των θαυμάτων. Τους τελευταίους 7 μήνες η Ελλάδα έζησε πολλά μικρά θαύματα. Για να καταλάβουμε τι συνέβη, πρέπει να ξεκινήσουμε από την πεζή πραγματικότητα. Τι είναι η Ευρωζώνη? Το ευρώ είναι ένα πείραμα. Δεν είναι κράτος, δεν έχει κεντρική εξουσία, δεν έχει δικά του εργαλεία, τα δανείζεται από τα κράτη. Η Ευρωζώνη είναι συμφωνίες και νόμοι, τίποτα άλλο. Οι συμφωνίες της αφορούν το χρέος και το έλλειμμα. Αυτό γίνεται ώστε όλες οι χώρες να συμβάλλουν το ίδιο στη διατήρηση σταθερού νομίσματος, με πληθωρισμό που δεν θα ξεπερνά το 2%. Η σταθερότητα φέρνει επενδύσεις και πλούτο. Η μοίρα όλων των μελών της Ευρωζώνης είναι έτσι αλληλένδετη. Ό,τι κάνει μια χώρα επηρεάζει τις άλλες και όλοι είμαστε κομμάτι του ίδιου οικονομικού κύκλου. Αν η Ελλάδα είχε τηρήσει τις συμφωνίες στο ακέραιο, δεν θα είχε την κρίση που ζήσαμε. Η Ελλάδα όμως παραβίασε τις συμφωνίες, ιδίως στην πενταετία της κυβέρνησης Καραμανλή. Το 2010 δεν είχε πληρώσει τα χρέη της και κανείς δεν τις δάνειζε. Το Μάιο συμφωνήθηκε από την Ευρωζώνη η διάσωση της Ελλάδας. Οι εταίροι μας έδωσαν 4 όρους για να μας δώσουν δανεικά με χαμηλό επιτόκιο. Πρώτον, ότι θα μειώσουμε τα έλλειμματά μας σε εξαιρετικά σύντομο διάστημα, κάτι που το κάναμε. Δεύτερον, θα επιδιώξουμε να βελτιώσουμε την ανταγωνιστικότητα με μείωση του κόστους εργασίας. Και αυτό το κάναμε. Τρίτον, και πιο σημαντικό, ότι θα αλλάξουμε τις δομές μας με διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις που θα φέρουν δίκαιο ανταγωνισμό και ίσες ευκαιρίες. Αυτό δεν το κάναμε. Τέταρτον, ότι η Ελλάδα θα αξιολογείται από την Τρόικα που με τακτικές επισκέψεις θα διαβεβαιώνει την Ευρωζώνη ότι η Ελλάδα τηρεί τα συμφωνηθέντα. Αυτή η δέσμη όρων ήταν το μνημόνιο. Στις εκλογές του Ιανουαρίου, ο ΣΥΡΙΖΑ υποσχέθηκε ένα θαύμα: ότι θα κρατήσει τη χώρα στο ευρώ, χωρίς λιτότητα και χωρίς μνημόνια. Σε πολλούς αυτό φαινόταν αδύνατο. Πολλοί Έλληνες όμως το πίστεψαν και ο ΣΥΡΙΖΑ θριάμβευσε. Όταν έλαβε την εξουσία η κυβέρνηση Τσίπρα-Καμένου, είχε 3 επιλογές. Η πρώτη επιλογή ήταν η απόρριψη, δηλαδή να καταγγείλει μονομερώς τη συμφωνία και να αρνηθεί τη διάσωση. Η δεύτερη επιλογή ήταν η αλλαγή. Μπορούσε να καταγγείλει την ισχύουσα συμφωνία και να ξεκινήσει η διαπραγμάτευση για μια εντελώς νέα, με άλλους όρους και χαλαρότερη υποπτία, αν αυτό ήταν δυνατό. Η τρίτη επιλογή ήταν η παράταση, δηλαδή να αποδεχτεί το δεύτερο πρόγραμμα με τους ισχύοντες όρους. Η κυβέρνηση προσπάθησε να επιβάλλει την αλλαγή, που την ονόμασε Συμφωνία Γέφυρα. Οι εταίροι όμως το απέρριψαν. Η κυβέρνηση τότε διάλεξε την τρίτη επιλογή, την παράταση, και υπέγραψε τη συμφωνία της 20 Φεβρουαρίου. Και εδώ ξεκινά η περιπλάνησή μας στη χώρα των θαυμάτων. Όπως είδαμε, η παράταση σημαίνει και η υιοθέτηση όλου του ισχύοντος πλαισίου της διάσωσης. Η ρήτρα 4 της συμφωνίας όριζε ξεκάθαρα ότι ισχύουν όλα όσα είχαν συμφωνηθεί με την προηγούμενη κυβέρνηση. Έλεγε συγκεκριμένα ότι όλες οι άλλες ρήτρες παραμένουν χωρίς αλλαγή. Με την επιστροφή στην Αθήνα όμως έγινε ένα θαύμα. Η συμφωνία άλλαξε περιεχόμενο. Όταν ο κύριος Τσίπρας μίλησε στο Υπουργικό Συμβούλιο στις 27 Φεβρουαρίου, δήλωσε ότι η Ελλάδα θα έπαιρνε δάνεια χωρίς μνημόνια. Αυτό ήταν ένα πραγματικό θαύμα. Από την υπογραφή στις Βρυξέλλες μέχρι την ομιλία στην Αθήνα, η συμφωνία είχε αλλάξει. Το θαύμα επαναλήφθηκε την επόμενη μέρα. Όταν ο κύριος Τσίπρας μίλησε στην Κεντρική Επιτροπή, δήλωσε ότι τα μνημόνια ήταν παρελθόν και ότι διαχωρίστηκαν και τυπικά από τη Δυναϊκή Σύμβαση. Δυστυχώς, το θαύμα αυτό ίσχυε μόνο στην Αθήνα. Αμέσως τότε και υπό την καθοδήγηση του κυρίου Βαρουφάκη, που πρώτος είχε δηλώσει ότι η Ελλάδα δεν χρειάζεται τα χρήματα της διάσωσης, η ελληνική πλευρά έκανε ένα δεύτερο θαύμα. Άρχισε να μοιράζει χρήματα. Άρχισε να μιλά για διαγραφή του χρέους, πρόωρες συντάξεις, παροχές, προσλήψεις και άλλα. Αντί για λιτότητα, έβρεχε δώρα. Και αυτό το θαύμα ήταν όμως τοπικό. Στις Βρυξέλλες νόμιζαν ότι είχαμε δεσμευτεί να εφαρμόσουμε το δεύτερο μνημόνιο. Γι' αυτό επιφύλαξαν πολύ κακή υποδοχή στον κύριο Βαρουφάκη στο Eurogroup. Στα τέλη Ιουνίου η Ελλάδα κατέρεε. Το ελληνικό δημόσιο είχε χάσει την πληρωμή προς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και το τραπεζικό σύστημα έχανε 1 δισεκατομμύριο την ημέρα. Αντί όμως να στηρίξει την ασυμφωνία, ο κύριος Τσίπρας έκανε ακόμα ένα θαύμα. Προκηρύξε το δημοψήφισμα και ζήτησε από τον ελληνικό λαό να πει όχι. Και πράγματι, ο ελληνικός λαός είπε όχι με 60%. Και τότε ο κύριος Τσίπρας έκανε το τρίτο θαύμα της ιστορίας μας. Έκανε το όχι του δημοψηφίσματος ναι. Μέσα σε λίγες μέρες, ο κύριος Τσίπρας αποδέχτηκε τους όρους της Ευρωζώνης και υπέγραψε ένα τρίτο μνημόνιο, αποδεχόμενος τους 4 όρους που είχαν δεχτεί και οι προκάτοχοί του. Το πιο μεγάλο θαύμα όμως ήταν το τέταρτο και τελευταίο. Το μνημόνιο έγινε καλό. Τα μνημόνια δεν ήταν πια η βάρβαρη και νεοφιλελεύθερη καταστροφή της Ελλάδας, ήταν διάσωση από μια ανίποτη καταστροφή. Έγιναν ξαφνικά ένα σπουδαίο αγαθό. Ο κύριος Τσίπρας υποσχέθηκε θαύματα και έκανε θαύματα. Μέτρησα 4, αλλά μπορεί να υπάρχουν κι άλλα.
Στην πεζή Ευρώπη θα πούν την ιστορία αυτή με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Θα πούν ότι η καταστροφή ήρθε κοντά μόνο από τις δικές μας ενέργειες. Ότι όλοι οι υπολογισμοί του κ. Τσίπρα ήταν λανθασμένοι. Ότι οι λιγμοί του ζημίωσαν την Ελλάδα. Ότι δεν άλλαξαν στο ελάχιστο τις συμφωνίες της Ευρωζώνης. Ότι η Ευρωζώνη δεν λειτουργεί με εκβιασμούς αλλά με συνεννόηση. Τι ξέρει όμως η Ευρώπη από θαύματα? Αν ήξερε, θα είχε φτιάξει μια ειρηνική Ευρώπη μετά από 400 χρόνια πολέμους. Θα είχε χτίσει ενιαίους θεσμούς για ισότιμες δημοκρατικές χώρες. Θα προστάτευε τα ανθρώπινα δικαιώματα. Θα παρήχε κοινωνική προστασία και ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα σε όλους. Θα παρήχε ισότητα για όσους νιώθουν ή είναι διαφορετικοί. Θα είχε ίσως και ένα ενιαίο νόμισμα χωρίς ενιαίο κράτος. Τι ξέρει όμως η Ευρώπη από θαύματα? Αρκετά όμως με το παρελθόν. Ας δούμε τώρα το μέλλον. Στις εκλογές της 20 Σεπτεμβρίου έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε άλλο ένα θαύμα. Να στείλουμε τους θαυματοποιούς στο σπίτι τους. Να κάνουμε μια νέα αρχή για μεταρρυθμίσεις και δικαιοσύνη. Και να δούμε την Ελλάδα εκεί που ανήκει, στην καρδιά της Ευρώπης. Εμείς μπορούμε.